Αγαπητοί συμπροσκυνητές, την πρόταση της Δημάρχου κυρία Σταυρούλας Μπραήμη Μπότση να είμαι ο ομιλητής στην σημερινή εκδήλωση μνήμης προς τιμήν των δολοφονηθέντων 49 προκρήτων της Παραμυθιάς στις 29 Σεπτεμβρίου 1943 και μάλιστα εδώ, στον τόπο της θυσίας τους, τη θεωρώ ιδιαιτέρως τιμητική προς το πρόσωπό μου. Οι από μέρους μου ειλικρινείς ευχαριστίες προς την ίδια και προς όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ως εκ τούτου αυτονόητες. Οφείλω όμως να ομολογήσω τον αρχικό δισταγμό μου να αναλάβω αυτό το καθήκον, καθώς γνώριζα ότι στο συγκεκριμένο βήμα προηγήθηκαν εμού σπουδαίοι ομιλητές που κατέθεσαν τη βιωματική εμπειρία και την ιστορική τους γνώση για τη στιγερή δολοφονική πράξη που εκδηλώθηκε πριν από 71 χρόνια σε τούτη την πόλη από τα κατοχικά γερμανικά στρατεύματα και τις συνεργαζόμενες με αυτά ομάδες του μειονοτικού αλυτρωτισμού. Η αποτρόπαιη αυτή εγκληματική πράξη σημαδεύει ακόμη την Παραμυθιά και τη Θεσπρωτεία ολόκληρη. Τα χρόνια που μεσολάβησαν φαίνεται ότι δεν ήταν αρκετά να κλείσουν τη βαθιά πληγή που άνοιξε τότε. Η μνήμη της τραγωδίας εξακολουθεί να είναι ζώσα. Στο πολύδωρο της Ντουσκάρας όπου γεννήθηκα, μάζι θα το θυμούνται οι παλιότεροι, μεγάλωσα με τα ακούσματα των ανθρώπων του χωριού και των μαθητών από το χωριό μου που φοιτούσαν στο γυμνάσιο της Παραμυθιάς για ένα μεγάλο κακό που συνέβη στην πόλη στην περίοδο της κατοχής. Θυμάμαι ακόμη την απάντηση ενός ηλικιωμένου συγχωριανού όταν το ρώτησα, μικρό παιδί εγώ τότε, να μου πει τι σημαίνει πρόκριτη. Ήταν τα μεγάλα κεφάλια της Παραμυθιάς που σκότωσαν οι Γερμανοί, μου απάντησε με χαρακτηριστικό τρόπο. Από τότε πέρασαν 50 περίπου χρόνια και σήμερα βρίσκομαι μαζί σας ως ταπεινός προσκυνητής, επιφορτισμένος με το επιπλέον βαρύ καθήκον να καταθέσω από μέρος όλων τη βαθιά ευγνωμοσύνη και την απεριόριστη τιμή στη μνήμη τους. Προς τούτο, θα σας παρακαλούσα να μου επιτρέψετε να αποφύγω τη χρονολογική, τη γραμμική δηλαδή παράθεση των γεγονότων. Εξάλλου, όσα συνέβησαν την περίοδο εκείνη, εσείς τα γνωρίζετε από πρώτο χέρι και μάλιστα πολύ καλύτερα από εμένα. Επέλεξα γι' αυτό το λόγο να αξιοποιήσω το υπόβαθρο της ιστορικής γνώσης και να σταθώ στη θυσιαστική κατάθεση του πατριωτικού καθήκοντος από τη μεριά των 49 προκρήτων με την προσδοκία να σας παρακινήσω σε μια περιπλάνηση κοινής αναζήτησης σύγχρονων μορφών εφαρμοσμένου πατριωτισμού. Έχω τη βεβαιότητα ότι με αυτόν τον τρόπο θα αποτίσουμε με τον πρέποντα σεβασμό το φόρο τιμής που τους αξίζει, καθώς θα υποχρεωθούμε να οριοθετήσουμε το δικό μας χρέος ως νεοελλήνων υποκλεινόμενοι στο μέγεθος της θυσίας τους. Πριν επιχειρήσουμε κάτι τέτοιο, θέλω να σας θυμίσω την προτροπή του Περικλή προς τους Αθηναίους, στον περίφημο επιτάφιο λόγο του, που εκφώνησε το φθινόπωρο του 431 π.Χ. σε μια αντίστοιχη με τη δική μας σημερινή τελετή. Ακούστε τα λόγια του. «Εμεί δε αρκούν αν εδώ κι είναι, ανδρών αγαθών έργο γενομένων, έργο και δηλούστε τα στιμάς». Που σε ελεύθερη απόδοση σημαίνει ότι εγώ θεωρώ πως όταν πρόκειται για πολίτες που με τα έργα τους αναδείχθηκαν γενναίοι, με έργα και εμείς οφείλουμε να τους αποδίδουμε τις τιμές. Ας το τολμήσουμε λοιπόν, γνωρίζοντας εκ των προτέρων πως ό,τι υποθεί σε λίγο αποτελεί μόνο την αρχή ενός ευρύτερου προβληματισμού που ελπίζω να ακολουθήσει σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο. Πρώτον, όσα συνέβησαν στη Θεσπρωτεία και στην Παραμυθιά ειδικότερα εκείνη την περίοδο, με ορατό τον κίνδυνο ακόμη και του ακροτηριασμού του εθνικού μας χώρου, αν άλλη ήταν η εξέλιξη του πολέμου, αλλά και όσα παρακολουθούμε να συμβαίνουν σήμερα γύρω μας, στην καρδιά της Ευρώπης, στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική, μας οδηγούν στο να δεχθούμε πως πρώτη στο πατριωτικό καθήκον εξακολουθεί να είναι η κατάκτηση της ειρήνης. Διατηρούν οι λαοί το δικαίωμα αυτό όσο το κατακτούν και το κατακτούν όσο το διεκδικούν. Ξέρουμε πως την ειρήνη δεν θα μας διαφυλάξει ούτε νόμος, ούτε προστάτες, ούτε κάποιος διεθνής οργανισμός.
Δεν υπάρχει δυστυχώς, ούτε ζούμε στην κοινωνία των λαών. Όμως, κάθε στιγμή που ο καθένας από εμάς αγωνίζεται για να μην γίνει πόλεμος, είναι στιγμή κερδισμένη και για την πατρίδα και για την οικουμένη ολόκληρη. Αληθινά, δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει άλλη επιλογή, εκτός από τη συνειδητή συστράτευση όλων σε αυτό το χρέος του πανανθρώπινου αγώνα. Ενός αγώνα που υπηρετεί τις αξίες και το ήθος του οικουμενικού πολιτισμού και ταυτοχρόνως καταδεικνύει την ουσία της ανθρώπινης ύπαρξης. Αν οι μάρτυρες της παραμυθιάς είχαν τη δυνατότητα να μας μιλήσουν και να μας συμβουλεύσουν σε κάτι, είμαι βέβαιος πως θα μας ζητούσαν να μελετήσουμε τη βία του πολέμου υπό το πρίσμα της παιδαγωγικής της ειρήνης, που σημαίνει την ανάγκη να διαπαιδαγωγήσουμε τη νέα κυρίως γενιά στις αξίες του δημοκρατικού και συνεργατικού πολίτη, που με το πλεονέκτημα της γνώσης θα ενισχύει καθημερινά την ετοιμότητά του για αντίσταση και αποκάλυψη των μηχανισμών της βίας και του θανάτου, πριν αυτοί ενεργοποιηθούν, γιατί τότε θα είναι πλέον αργά. Δεύτερον, η θυσία των προκρίτων της παραμυθιάς και των άλλων θυμάτων αυτής της περίοδου, η ένοπλη αντίσταση εναντίον των δυνάμεων κατοχής, η συγκλονιστική πράξη του γενναίου λαϊκού ήρωα, του αχθοφόρου Μιχάλη Μαρτίνη, να κατεβάσει τις αλβανικές σημαίες από το κτίριο της κοινότητας και το γυμνάσιο της Παραμυθιάς το μισοχάραμα της 18 Ιουνίου 1941, χωρίς να προλάβει να περάσει ούτε μία ημέρα από την ανάρτησή τους, η Παραμυθιά πιστεύω ότι οφείλει να τιμήσει τον αγνό αυτό πατριώτη. Και τέλος, η συστράτευση όλων των κατοίκων της περιοχής στον κοινό σκοπό για την αξιοπρέπεια της πατρίδας, προσδιορίζουν με σαφρή τρόπο τη βαθύτερη ουσία της ενότητας όλων των δυνάμεων του έθνους. Ενότητα που υπηρετεί άλλωστε το αίσθημα ευθύνης απέναντι στην ιστορία του λαού μας. Για τούτο, στους καιρούς που ζούμε, δεύτερο πατριωτικό καθήκον θα έλεγα πως είναι ο συντονισμός της συνείδησής μας, ηγεσίας και λαού, και η έκφραση της δυνατότητας του συνόλου των δυνάμεών μας για λυτρωτική ομοψυχία και συλλειτουργία. Είναι προφανές ότι οι ευθύνες γι' αυτό δεν κατανέμονται σε όλους το ίδιο. Σε κάποιους αναλογούν πολλές και σε άλλους λιγότερες, ελάχιστες ή και καθόλου. Κανένας όμως δεν μπορεί να παραμερίζει τις δικές του ασυλλόγιστα. Κι ούτε η αδιαφορία, η απογοήτευση, η ιδιώτευση, η περιφρόνηση σε κάθε τι συλλογικό είναι στάση ζωής. Ο ανωφέλιτος θεωρητικός πατριωτισμός των μπαλκονιών, που βολεύει δυστυχώς πολλούς και δεν μας αφήνει να θυσιάσουμε εξάγρυπνοι στο πόστο μας για το κοινό καλό ένα τουλάχιστον μέρος από το δυναμισμό μας, επιβάλλεται να μετατραπεί σε συγκεκριμένη πράξη που πολεμά τον ατομικισμό και συνάμα προάγει την εθνική μας ενότητα. Δεσμός μας το ενδιαφέρον για τα κοινά, κοινή η χαρά στις επιτυχίες, η λύπη στα λάθη και στις συμφορές, κοινή η αγανάκτηση για τους φταίχτες. Είμαι σίγουρος πως την ανάγκη της συναντήληψης και της συναπόφασης για τις τύχες του τόπου μας θα απαιτούσαν από όλους εμάς και οι 49 πρόκριτοι της Παραμυθιάς που τιμούμε σήμερα. Τρίτον, η απόκρυψη και η συνειδητή διαστρέβλωση της αλήθειας για τα γεγονότα της 29ης Σεπτεμβρίου 1943 από τη μεριά της γερμανικής δικαιοσύνης δια της μεθόδου της παραγραφής των εγκλημάτων μέσω απαλλακτικού βουλεύματος, ώστε οι υπόλογοι να μην λογοδοτήσουν ποτέ, αναδεικνύει το φανέρωμα της αλήθειας ως ύψιστο πατριωτικό καθήκον, καθώς η διεισδυτική ματιά στο παρελθόν προσθέτει στη γνώση μας την καθαρότητα του αναστοχασμού, στοιχείο απαραίτητο ατομικής και συλλογικής αυτογνωσίας. Γνωρίζω πως δεν είναι εύκολο να βάζεις το χέρι σου στις σουλές της ιστορίας. Δεν υπάρχει όμως άλλος τρόπος για να μελετήσουμε τα σημάδια που μας άφησαν πίσω, γιατί δεν πρέπει να ξεχάσουμε ποτέ τις δυνάμεις του κακού που τα προξένησαν. Κυρίως δεν πρέπει να ξεχάσουμε τις ιδέες που θέριεψαν την καταστροφική βούληση και τους μηχανισμούς που επέτρεψαν η βούληση αυτή να εκδηλωθεί σε δολοφονική πράξη. Σήμερα, που όχι μόνο στον τόπο μας, αλλά και στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, ζούμε πρωτόγνωρες καταστάσεις ανθρώπων, ομάδων και κοινωνιών ολόκληρων με επιλεκτικές ευαισθησίες, ευκαιριακά συναισθήματα, ελαστικές συνειδήσεις και κοντή μνήμη. Σας καλώ να πάρουμε από το χέρι τα παιδιά και τα εγγόνια μας
και να τους μιλήσουμε για τις αρετές και τα ελαττώματά μας. Να τους δείξουμε τον Παρθενώνα και τα τεχνολογικά μας επιτεύγματα και ταυτοχρόνως τις φτωχογειτονιές και τα ερημωμένα χωριά μας. Να τους διηγηθούμε τις λαμπρές στιγμές της ιστορίας και τις στιγμές της αυτοκαταστροφής μας. Να τους μιλήσουμε για τους μάρτυρες της παραμυθιάς, αλλά και για τους συνεργάτες του κατακτητή. Να ανοίξουμε τις καρδιές μας πρώτοι εμείς, οι μεγαλύτεροι, φανερώνοντας τις ανυμπόριες και τις καλοσύνες μας. Αυτή είναι η πατρίδα, να τους πούμε. Δική σας, δική μας και δική σας κληρονομιά. Και τότε είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσουμε να συνεννοηθούμε και να δουλέψουμε όλοι μαζί για το κοινό καλό. Τρίτη μορφή λοιπόν εφαρμοσμένου πατριωτισμού. Χρέος βαρύτερο από τα προηγούμενα. Είναι το φανέρωμα της αλήθειας. Προσωπική ή γενικότερη. Επιστημονική ή εμπειρική. Αυτονόητη ή τολμηρή. Ανώδυνη ή επικίνδυνη. Είναι έργο μας να αποκαλύψουμε την αλήθεια. Μορφωτικό αγαθό αναντικατάστατο. Πρώτο ξεκίνημα για κάθε σωστή ενέργεια. Διάγνωση και συνάμαγιατριά στις πληγές μας. Άσκηση αυτογνωσίας, ελευθερίας και δημοκρατίας. Άλλωστε, την παρακαταθήκη πως εθνικό είναι ό,τι είναι αληθινό, μας την κληρονομήσαμε από τον εθνικό μας ποιητή, τον Διονύσιο Σολομό. Είναι λοιπόν προφανές ότι και τούτη την ώρα που υποκλεινόμεθα στη μνήμη των 49 προκρίτων της παραμυθιάς, υπηρετούμε το ύψιστο χρέος της αποκάλυψης της αλήθειας για να μην μείνουν οι νεκροί μας αδικαίωτοι. Τέταρτο και τελευταίο. Ο καθένας από εμάς κρατά στα χέρια του ένα κομμάτι Ελλάδα. Το σπίτι του, το χωράφι του, την οικογένειά του και ακόμη το επάγγελμά του. Το συγκεκριμένο έργο με το οποίο υπηρετεί την κοινωνία που τον ανταμείβει. Αυτά τα κομμάτια είναι που σχηματικά απαρτίζουν την πατρίδα. Ζώντας μέσα σε αυτό το περιβάλλον, καλούμαστε όλοι να βρούμε τη χρυσή τομή ανάμεσα στο ατομικό και στο κοινωνικό όφελος, στο προσωπικό και στο δημόσιο συμφέρον, στο ιδιωτελές κέρδος και στο κέρδος για την πατρίδα ολάκερη. Και ακόμη, να αντισταθούμε στην ανθρώπινη φύση που μας οδηγεί πάντοτε στο να αναζητούμε τον εύκολο δρόμο για να πετύχουμε τους στόχους μας και τέλος, να μην ξεχνούμε ποτέ πως όταν με τις πράξεις μας ζημιώνεται το σύνολο, είναι δύσκολο να μιλάει κανείς για προσωπικές ή επιμέρους επιτυχίες. Θα το έλεγα πιο απλά, ότι καθημερινά ο καθένας από εμάς πραγματοποιεί ένα αναρρύθμιτο πλήθος από συγκεκριμένες ενέργειες ή παραλήψεις. Το δικό μας σωστό και το δικό μας λάθος, με τη βαρύτητα που προσδίδει στις πράξεις μας η θέση που κατέχει ο καθένας, είναι που αθροιστικά συνδιαμορφώνουν τις τύχες μας. Έτσι, θα πρότεινα τέταρτη μορφή εφαρμοσμένου πατριωτισμού. Να ορίσουμε τη συγκέντρωση όλων στο έργο που μας ανατέθηκε. Μια ιδιαίτερη προσοχή, μια κρυφή, μικρή έστω ευσυνειδησία πίσω από την κάθε μας πράξη. Και κάτι ακόμη πολύ σημαντικό. Όταν μοχθούμε να πετύχουμε το σωστό για το δικό μας και της πατρίδας το καλό, δεν είναι το συγκεκριμένο έργο η μόνη προσφορά. Είναι το παράδειγμα που δίνουμε στους άλλους. Και καθώς ζούμε σε εποχές όπου τα παραδείγματα σπανίζουν, η αλληλοδιδακτική επίδραση των έργων και της τάσης μας είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι συμβαίνει συνήθως, γιατί ο άνθρωπος και στο καλό και στο κακό το έχει στη φύση του να μιμείται. Θεληματικά ή αθέλητα, συνειδητά ή όχι, ο κάθε Έλληνας, από το πλέον επίσημο πρόσωπο έως τον ταπεινότερο συμπατριώτη, διδάσκει με τη ζωή του όλους τους άλλους και είναι ευθύνη του καθενός τι διδάσκει. Οι πρόκριτοι της παραμυθιάς μας έδειξαν τον δρόμο. Την αγάπη για την πατρίδα την κατέθεσαν με τρόπο συγκλονιστικό, γι' αυτό και η θυσία τους είναι χαραγμένη ανεξίτηλα στις σελίδες της τοπικής ιστορίας αλλά και της ιστορίας της πατρίδας μας. Αγαπητοί συμπροσκυνητές, ζητώντας τούτες τις δύσκολες μέρες που περνάει ο τόπος μας, να οδηγήσουμε την έκφραση του πατριωτισμού πέρα από το ανθρώπινο μέτρο, όπως το έπραξαν οι ηρωικοί νεκροί που τιμούμε σήμερα, ουσιαστικά αναζητούμε σύγχρονες μορφές εφαρμοσμένου πατριωτισμού την ώρα που οι ανάγκες και οι προτεραιότητες των ανθρώπων άλλαξαν δραματικά. Και θα ήταν οι ελπίδες μας πολύ μικρές, αν δεν έστειλε ακόμη και σήμερα εθνικό κεφάλαιο, δυναμικό κίνητρο για όλους, βαθιά, θεμελιακή και ακατάληπτη η αγάπη της πατρίδας. Σας ευχαριστώ.